φετινά Χριστούγεννα ταξιδέψτε στο πιο απίθανο μαγευτικό σύμπαν με ζωάκια από όλο τον κόσμο. Πλησιάστε! Κοιτάξτε! Όλοι περιμένουν τα Χριστούγεννα. Ο μικρός Λίγκας, το κοτοπουλάκι, ο Σκατζόχυρος. Δείτε ποιος ήρθε! Άγιος Βασίλης! Ζήστε τα πιο αξέχαστα Χριστούγεννα με τα πιο μαγικά πλάσματα της φύσης. Ιστορίες των ζώων για τα Χριστούγεννα. 26 Δεκεμβρίου στους κινηματογράφους.